δημοψηφίσματα, Βαρουφάκης, διαπραγματεύσεις. Όταν ο Αλέξης Τσίπρας γινόταν γνωστός στην ελληνική κοινωνία, το μεγαλύτερο μέρος της Gen Z ήταν αγέννητο ή τέλος πάντων βρέφη. Οπότε δεν μπορεί να καταλάβει πόσο περίεργο είναι ότι ο αρχηγός του ΣΥΡΙΖΑ κατάφερε να γίνει πρωθυπουργός 10 χρόνια μετά. Ουσιαστικά ήταν ο πρωθυπουργός της παιδικής του ηλικίας. Αυτό που κατάφερε ο Τσίπρας, παρότι σήμερα φαίνεται κάτι δεδομένο, τότε ήταν πάρα πολύ περίεργο. Ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν ακόμα του 3%, οπότε ήταν σαν να πήρε πρωτάθλημα ο Λεβαδιακός ή τέλος πάντων να πήρε Γκράμμι το Κωνσταντίνου Κελένης. Ο Τσίπρας έγινε γνωστός στις δημοτικές εκλογές του 2006, όπου κατάφερε να πάρει ένα διψήφιο ποσοστό μέσα από ένα κόμμα το οποίο οριακά έπαιρνε 4 και 5% στην Αθήνα. Σταδιακά και λόγω της φυσιογνωμίας του που ήταν γλυκιά και έτσι μια απειλητική, άρχισε να κερδίζει πάρα πολύ συμπάθειες στην ελληνική κοινωνία. Συμπάθειες που σπάνια είχε η αριστερά. Ο Τσίπρας κατάφερε να γίνει λοιπόν αρχηγός κόμματος του συνασπισμού και με το που βγήκε είχε μια έκρηξη δημοσκοπικών ποσοστών. Πάλι για τον ίδιο λόγο. Ήταν ο νέος που τα λέει καλά. Θυμόμαστε όλοι το κάμεο στα υπέροχα πλάσματα. Θυμόμαστε όλοι επίσης την τρομερή συνέντευξή του στους Χούλιγκανς που 15χρονοι τον είχαν δέσει μέσα στο γραφείο του. Στις εκλογές βέβαια πάλι πήρε 4,5% γιατί ο κόσμος τότε ψήφιζε η Πασόκ η Νέα Δημοκρατία. Και μετά ο κόσμος άλλαξε. Ήρθε η δολοφονία του Γρηγορόπουλου, ήρθε και το Κασελόριζο. Ο Τσίπρας δεν μπορούσε πια να είναι χαλαρός. Στα χρόνια του πρώτου μνημονίου άσκησε την πιο ισχυρή αντιπολίτευση μέσα στο κοινοβούλιο. Είχε και ένα άστρο, ήταν πολύ καλός στο κοινοβούλιο αλλά και στα debate και σταδιακά κατάφερε να γίνει αξιωματική αντιπολίτευση. Το 2015 γίνεται πρωθυπουργός και μετά η συνέχεια είναι γνωστή. Δημοψηφίσματα, Βαρουφάκης, διαπραγματεύσεις και ένας χαμός τον οποίο όλοι θυμόμαστε κάπως τραυματικά. Στο τέλος, το 19 είχε την πρώτη ήττα και στο 23 είχε τη συντριβή του, η οποία οδήγησε στο Ζάβιο και στην παρέτησή του. Σε εκείνη τη συνέντευξη που είχε δώσει στους Χούλιγκανς, ο Τσίπρας είχε κληθεί να απαντήσει σε μια πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Τον είχαν ρωτήσει αν όλα αυτά που λέει είναι ενδιαφέροντα μόνο και μόνο επειδή είναι 35χρονος. Το ακόμα πιο ενδιαφέρον εδώ είναι ότι την απάντηση αυτή θα κληθεί να τη δώσει τώρα, στα 50 του, στην προσπάθεια που κάνει για το δικό του rebranding και το rebranding του χώρου τον οποίο εκπροσωπεί.